της Φλόριδας, το πιο φθηνό δωμάτιο, 39 και κάτι. Μια χαρά είναι. Για μένα είναι πολυτέλεια αυτή τη στιγμή, άμα σκεφτείς ότι ζω μέσα στο βάν. Είναι πολύ ωραία εδώ. Πολύ ωραία. Μυρίζει μούφλα. Εκεί έμενε και ένας φίλος μου, τώρα μαζί πάμε κατηφορίζουμε. Πες μου και ξανά δολάρια πόσο γαμάει αυτή η φάση. Ελπίζω να μην έγινε καμιά μαλακία. Λοιπόν, ήρθα πήρα τα πράγματα από το αμάξι για το δωμάτιο. Δείτε πως το έχω καμουφλάρει. Από μπροστά είναι έτσι, λίγο καλύτερα το κλείνω τη νύχτα. Μπροστά βάζω αυτό και συνήθως βάζω και στα παράθυρα αυτά. Κάπως έτσι είναι η νύχτα. Και βέβαια με το κρεβάτι στρωμένο και όχι διπλωμένο. Λοιπόν, εντάξει, έχει αυτά τώρα. Είναι λίγο μπουρδέλο, stealth. Και τα πλαϊνά, δεν φαίνεται τίποτα μέσα. Αυτό είναι παιδες. Αυτό ταξιδεύω. Και αυτό είναι το σπίτι μου. Καλημέρα. Ξυρίστηκα για το πούτσο. Ξυρίστηκα μες στον ύπνο μου. Αύριο θα αφήσουμε τα δωμάτια και θα πάμε στο Winter Haven να βρούμε τον ξάδερφό μου τον Μιχάλη και να κάνουμε βαρκάδα. Λοιπόν, φύγαμε από Ορλάντο και οδηγάμε να πάμε προς Winter Haven. Πολύ βροχή και σήμερα όλο το πρωί έβρεχε. Βρισκόμαστε έξω από το Mike's Grill, αυτού του ξάδερφού μου, το μαγαζί. Φάγαμε του σκασμού, μας τάισε η θεία, μιλάμε τα πάντα. Τώρα πάμε λίγο από το σπίτι του ξάδερφού μου και θα πάμε σε μια λίμνη. Αυτό μόνο ξέρω και κάτι βαρκούλες ακούω και τέτοια. Ήρθαμε να κάνουμε ένα μπανάκι. Ο ξάδερφός μου μας παραχώρησε ένα σπίτι για μένα και τον φίλο μου τον Γιάννη. Πήγαμε στη λίμνη, πήγαμε βόλτα με τη βάρκα. Αυτό διεκείσε καμιά ώρα, ξέρω εγώ. Την ώρα που ο ήλιος έδιε, εμείς ήμασταν πάνω στη βάρκα. Ήταν μαγικό το τοπίο. Hey, come and show me for 1 second before you do it. I want to be sure. Πέτω το κάνει σιγά σιγά μπροστά ρε αγαπημένε. Το κούνησα, μαλάκα, έχει ζόρι. Σκάσε. Θέλω να το κάνω σωστά. All you gotta do is push that down like this. Μπράβο Γιάννη! I'll take it one time. Θα πάμε τώρα να φάμε, να πιούμε καμιά μπυρίτσα. Μπορεί να λιτέψουμε κιόλας. Καλημέρα. Είχαμε μια ωραία νύχτα χτες με τα φιλαράκια μου. Τώρα ξυπνήσαμε, είναι 1 η ώρα, θα πάμε στον ξαδερφό μου τον Γιώργο να φάμε πρωινό. Λοιπόν, είμαστε μέσα στο diner. Τι αυγά ρε, αυγουλάκια. Κανονίζω να έρθουν να μου ανοίξουν τα μάξι γιατί άφησα τα κλειδιά μέσα. Έρχονται, βάζουν μια σαφλαμάρα που σηκώνουνε. Έχουμε αμάξι πάλι. Thank you so much, brother. Αύριο λέω να συνεχίσω την πορεία. Καλημέρα Ελλάδα.
Βάλε φωτογραφία los tres hermanos. Κολομβιάνα του λαού άνθρωπος. Είναι απλοί άνθρωποι εκεί. Από τις Σπανιόλες οι Κολομβιάνες είναι οι πιο καλές, είναι οι πιο καθαρές.